ταξίδι μου στην Ξάνθη ήταν ένας ατελείωτος γαστρονομικός μαραθώνιος. Και αυτά τα γλυκά, Παναγία μου. Η αλήθεια είναι πως η Ξάνθη είναι από τους καλύτερους προορισμούς που έχουμε πάει και το καταλαβαίνω από όλο τον κόσμο που δουλεύει για αυτή την εκπομπή. Γιατί όλοι ανυπομονούν να κάνουμε break για να φάνε. Είστε σε δίαιτα? Έχετε αποφασίσει να μαζευτείτε λίγο τώρα που πλησιάζουν τα Χριστούγεννα? Προειδοποιώ πριν ξεκινήσουμε. Αυτό το επεισόδιο θα σας βάλει σε πειρασμό. Τι λέει ρε φίλε. Τι κάνεις? Παιδιά, μην γελιέστε. Σε περίπτωση που θέλετε να μάθετε μια πόλη, πρέπει να βρείτε έναν ντόπιο. Όσα site και να διαβάσετε, όσο Google και αν ανοίξετε, δεν πρόκειται να πάτε στα σημεία που πρέπει να πάτε. Εδώ πέρα, το local το βρήκαμε. Κοίταξε, στην Ξάνθη έχω έρθει πολλές φορές. Δεν είναι η αλλά... πρώτη φορά που είσαι. Όχι, βέβαια, αλλά είναι η πρώτη φορά που θα έρθω και θα με ξαναγγίσεις εσύ. Τέλεια, χαίρομαι πολύ, χαίρομαι που σε βλέπω Από εδώ. πού ξεκινάμε? Πάμε να φάμε καμιά μπουγάτσα πρωί-πρωί. Πάμε να φάμε μπουγάτσα. Από πού? Πάμε από εδώ. Από εδώ. Ο Ερτζάν είναι ένας φίλος από τη σχολή. Σε περίπτωση που δεν το γνωρίζετε, είμαι λογιστής. Έχω σπουδάσει λογιστική, ήμασταν μαζί στη σχολή. Έχω πάρει και πτυχίο. Ξέρετε γι' αυτό. Εδώ είναι η περιοχή με τα μπουγατσατζίδικα της Ξάνθης. Ο κόσμος απολαμβάνει το πρωινό του εδώ πέρα. Είναι στη σειρά, ρε φίλε. Είναι στη σειρά, είναι πιάτσα εδώ. Είναι όπως τα ταξί. Σαν ταξί, άρα και γεια σας. Φαντάζομαι ότι έχεις κάποιον αγαπημένο. Κοίτα, αγαπημένο έχω σίγουρα, αλλά δεν μπορώ να το πω γιατί είμαι λογιστής και ξέρεις, πρέπει να είμαι λίγο. Πρέπει να τα πας καλά με όλους. Να τα πάω καλά με όλους. Μπορεί έτσι. να τους έχεις και τους 3 πελάτες. Έτσι ακριβώς. Οπότε τι θα κάνουμε, θα πάρουμε και από τους 3. Θα πάρουμε και από τους 3. Ωραία. Θα αποφασίσεις εσύ. Κάτσε. Όση μπουγάτσα και να μου φέρεις, ποτέ δεν είναι αρκετή. Έχω φάει πολλές μπουγάτσες στη ζωή μου, αλλά μπουγάτσα tasting δεν είχα ξανακάνει. Πάντα ήθελα να κάνω παραγγελία από 3 μαγαζιά, ταυτόχρονα. Αμάν. Ναι, είναι από την όρεξη. Ευχαριστούμε πολύ. Ήρθατε. Ευχαριστούμε. Καλή όρεξη. Τι σας όρεξη. Από παντού. Δεν υπάρχει. Λοιπόν. Να πάρω κι εγώ. Δυνατός. Δυνατός. Είναι όλα εξαιρετικά. Δυνατός κι αυτός. Φίλε, είναι ίσως από τις πιο νόστιμες μπουγάτες που έχω φάει ως τώρα. Πραγματικά. Δεν παίζονται. Όντως, και να σε ρωτούσα να μου πεις ποιος είναι ο καλύτερος, δεν μπορείς να μου πεις. Να απαντήσεις πραγματικά. Πρέπει να ξαναδοκιμάσω. Είναι η μαγεία της Ξάνθης.
Για να σιγουρευτώ. Μαγιά της κάνεις δεν είσαι μπουγάτσα. Είναι παντού. Λοιπόν, ξαναξεκινάω. Άλλη μια γύρα. Για δοκίμασε. Τα μπουγατσατζίδικα στην Ξάνθη πουλάνε καθημερινά πολλά κιλά μπουγάτσας. Και στις 12 το πολύ κλείνουν. Γιατί εδώ η μπουγάτσα τρώγεται μόνο ως πρωινό. Πουλιέται με το κιλό, κόβεται σε μπουκίτσες πριν το σερβίρισμα και φυσικά δεν περιέχει μόνο κρέμα. Ό,τι γέμιση και να βάλεις ανάμεσα σε αυτό το τραγανό αέρνο φύλλο θα το πεις πάντα μπουγάτσα. Παιδιά, εγώ αποφάσισα. Πρέπει να δοκιμάσετε και εσείς. Δεν είναι τυχαίο που την Ξάνθη τη λένε την πόλη με τα 1000 χρώματα. Είναι μια πόλη που πραγματικά θέλεις να μείνεις. Είναι απίστευτη η ποικιλία που έχει σε γεύσεις, σε εικόνες. Εδώ πέρα είναι μια άλλη μια πιάτσα, όπως ήταν οι μπουγάτσες. Είναι εδώ το σοκάκι με τα παπούτσια. Ο καλύτερος στενό της Ξάνθης. Ναι. Ωραία. Έχει τα πάντα εδώ, Έχει. Κοίτα εδώ στενό μέσα. Ο καλύτερος καφετής εδώ του τόπου. Του τόπου ολόκληρο. Ολόκληρο ο καλύτερος καφετής. Έλα εδώ ρε Γιάννη. Έχω έρθει εδώ να με γυρίσει ο Ερτζάν και φαίνεται ότι δεν ξέρει τίποτα. Το Γιάννη δεν τον ήξερε. Είναι ο καλύτερος καφετής. Έτσι και έρθεις Ξάνθη πρέπει να πεις στο καφέ του. Το καλύτερο ελληνικό καφέ. Θα περάσουμε μετά. Δεν τον ήξερες. Αυτόν ομολογώ δεν τον ήξερα. Πώς γίνεται αυτό, εδώ πέρα φαίνεται ότι είναι ο νούμερο 1. Γράψε μείον. Ο παράγοντας. Άρα ξέρεις, πρέπει να έρθεις αύριο στο Γιάννη για καφέ. Οπωσδήποτε. Έγινε. Μου άρεσε η βόλτα στις αγορές της Ξάνθης, αλλά εγώ δεν ήθελα να αγοράσω ούτε ρούχα ούτε παπούτσια. Άλλη ήταν η αδυναμία μου. Και ο φίλος μου το ήξερε καλά. Τώρα θα σε πάω σε ένα μαγαζί με χαλβά παραδοσιακό της Ξάνθης να δοκιμάσεις διάφορους χαλβάδες. Είναι διάσημη η Ξάνθη για τους χαλβάδες της. Ναι, φίλε. Θα έπρεπε να το ξέρεις. Θα έπρεπε. Τώρα μου τη λες, για πριν. Μόνο χαλβάδες. Ναι, από το 1920. Καλημέρα σας. Ορίστε. Εδώ έχουμε φιστίκι Αιγίνης, ο χαλβάς, είναι με απλός. Εδώ έχουμε με κουβερτούρα υγείας. Εδώ είναι ο απλός ο χαλβάς, ο άσπρος, βανίλια. Και εδώ έχουμε φουντούκι, κράμπερι και σοκολάτα. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε με το κλασικό. Όποια επιθυμείς. Ωραίος χαλβάδες είναι. Εξαιρετικός. Να σου κάνω ερώτηση. Το δοκιμά. Από τι γίνεται το χαλβάς. Ταχύνι πρέπει να είναι. Το ξέρεις, τι άλλο. Τίποτα. Μόνο αυτό. Το καταλάβατε έτσι. Ο Ερτζάν ήξερε για τη μαγειρική όσα εγώ θυμόμουν για τη λογιστική. Δηλαδή σχεδόν τίποτα. Είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολο. Ναι. Είναι λεπτή ισορροπία από το να χαλάσει στο να γίνει τέλειος. Πρέπει να ξέρει ο μάστορας να ψήσει σωστά τη ζάχαρη, σωστά. Άρα είναι ταλαντούχος. Βέβαια. Εσύ φτιάχνεις. Δεν μπορώ να φτιάξω έτσι. Φτιάχνω σπιτικό στο τηγανάκι, αλλά δεν βγαίνει έτσι όπως βγαίνει εδώ πέρα με τα εργαλεία τα σωστά. Και αυτός είναι ο περίεργος. Με το κράμπερι και όλα τα υπόλοιπα. Και ο τελευταίος δυνατός. Τέλειο. Πάμε. Πάμε. Ευχαριστούμε. Εμείς Πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή, είχα έτσι ρωτήσει τον κόσμο πού πρέπει να πάω σε όλη την Ελλάδα και πού θα ήθελε να με δει. Τα περισσότερα μηνύματα που πήραμε για την Ξάνθη ήταν στοχευμένα σε 4 μαγαζιά και βέβαια ένα από αυτά ήταν ο Καραχασάν. Καλημέρα. Και εδώ είναι ο περιβόητος Καραχασάν. Σωστά? Πολύ σωστά. Να καθίσουμε. Φυσικά. Τι θα μας φέρετε? Θα σου φέρουμε παστούρμα. Και αυτός είναι πασομάς με μοσχάρι. Ναι, μόνο μοσχάρι. Μόνο Είναι μοσχάρι. από εκλεκτό μέρος του μοσχαριού, από το τρανς.
Γι' αυτό και είναι τόσο ωραίο, σαν φιλέτο. Και εξεργάζεται 40 μέρες. Μένει σε αλάτι υποπίεση, μετά ξαλμυρίζεται. Μόλις είναι έτοιμο και στεγνώσει, βάζουμε το τσιμένι από πάνω, το μείγμα από μπαχαρικά και το πουλάμε. Δηλαδή το βγάζουμε στην παραγωγή. Άρα να δοκιμάσουμε. Εννοείται. Καλή όρεξη. Πάμε, Ρετζάν. Πάμε. Έλα, Ρετζάν. Εκεί δες εδώ. Είναι, το βλέπεις, είναι μάστορας. Εξαιρετικό. Το τύλιξε. Πολύ ωραίος. Στην αρχή, έτσι όπως το είδα στο πιάτο, λέω, μα καλά, τι κάνανε. Το αφήσαν και ξεράθηκε 5-6 ώρες έξω. Όχι. Αυτός είναι ο σωστός ο παστομάς. Είναι πολύ πιο ελαφρύς ο παστομάς από αυτούς που έχω φάει. Ναι. Δηλαδή, δεν έχει πολύ λίπος, δεν έχει ίνες μέσα, είναι το κρέας, λες και τρως φιλέτο. Και το γύρω-γύρω το τσιμένι, όπως το λέμε, είναι όσο πρέπει. Όχι πάρα πολύ, για να μένει στο τέλος κάτω και να το τρως και ευχάριστα. Ο παστούρμας πρέπει να στεγνώσει καλά. Όσο στεγνώνει, οριμάζει και όσο οριμάζει γίνεται πολύ πιο γευστικός. Το κακό είναι ότι δεν μπορείς να σταματήσεις, Σ' άρεσε? Κάτι ήξερε, μας έχει φέρει εδώ πέρα 300 γραμμάρια. Το βλέπεις. Μπορεί και παραπάνω. Αυτό είναι σαν πατατάκι. Είναι και λεπτοκομμένο. Είναι φλίδα, μπορείς να δεις ανάμεσα, μπορείς να δεις απέναντι κανονικά. Πατανόστιμος. Και εδώ τι είναι? Εδώ είναι η πλατεία Ελευθερίας Ναι. και δεξιά μας είναι η Δημοτική Αγορά. Πάμε. Πάμε. Σε κάθε αγορά στη Βόρεια Ελλάδα υπάρχει τουλάχιστον ένα κοτοπουλάδικο. Είναι το παραδοσιακό fast food της περιοχής. Όσοι ξεχαστούν με τα ψώνια ή το τάβλι, παίρνουν ένα ολόκληρο κοτόπουλο σούβλας και γυρνάνε σπίτι έτοιμοι για φαγητό. Ο πρόεδρος, ο καταλληλότερος άνθρωπος να σου απαντήσει για την ιστορία της πόλης. Καλώς ήρθατε στην πόλη μας. Πώς είστε? Κάνετε. Πολύ καλά, εσείς. Καλά. Λοιπόν. Σας βρήκα στο κατάλληλο μέρος. Ναι. Άμα ερχόταν ένας άνθρωπος και σου έλεγε σε 2 λεπτά θέλω να ξέρω την ιστορία της πόλης, τι θα του έλεγες? Καταρχάς, ήρθατε σε μια πανέμορφη πόλη, αλλά πρέπει να ανακαλύψεις τις ομορφιές αυτής της πόλης. Θα περπατήσεις στους δρόμους της Ξάνθης, θα φτάσεις πάνω στην παλιά πόλη, θα συναντήσεις το σπίτι του Μάνου Χατζηδάκη, όπου γεννήθηκε εδώ. Θα περπατήσεις στα καλλιτερίμια της Ξάνθης, της παλιάς πόλης. Εκεί θα δεις και θα νιώσεις την αίσθηση, την έγκλη της Belle Époque, των καπνεμπόρων. Την Ξάνθη, η οποία χωρίζεται σχετικά στη μέση, τη μουσουλμανική συνοικία, την συνοικία των χριστιανών εμπόρων που ήταν κάποτε. Ξέρετε, εμείς εδώ μάθαμε να συμβιώνουμε αρμονικά αιώνες τώρα στην πόλη μας. Πάνω στην παλιά Μητρόπολη θα δεις, Άκη, το καταπληκτικό καμπαναριό και ακριβώς δίπλα θα δεις το παλιό τζαμί με το μιναρέ. Όλα αυτά συνυπάρχουν μαγικά σε αυτή την πόλη και όλη αυτή η συνύπαρξη εδώ σε εμάς μας έχει φέρει την κουλτούρα μας, τον πολιτισμό μας να έχει ανακατευτεί κάπως. Είναι πανέμορφο αυτό το μίξ. Είναι πανέμορφο και αυτό έχει περάσει στους χορούς μας, στη διασκέδασή μας, αλλά ακόμα και στο φαγητό μας. Τώρα, εγώ λέω να τα πούμε λίγο παραπάνω, Ναι, αλλά βέβαια. μην το πούμε έτσι. Ναι. Να τα πούμε λίγο φαγητό. Μα γι' αυτό ήρθαμε άλλωστε. Τι θα πάρουμε? Γι' αυτό ήρθαμε άλλωστε. Κατάστημα! Το πουλάκι. Και σκάσαν 3 κιλά κρέας. Πρέπει να ορμήξουμε, Ερτζάν. Πες Φάει μέσα. όρμα. Ερτζάν, από εδώ κοτοπουλάκι. Ποιο είναι το δυνατό εδώ πέρα? Θυμίζω το Το δυνατό κοτόπουλο. είναι όλα πολύ ωραία. Το κοτόπουλο είναι φανταστικό. Πρέπει φίλε, το κάρβουνο είναι ασυναγώνιστο. Απλά το κάρβουνο θέλει μάστορα. Άμα δεν έχεις μάστορα δεν βγαίνει σωστό. Όλη τη μέρα εδώ, Μπράβο το κάρβουνο ρε φίλε. Κάνει και εξαιρετικό το κρέας, Το κάρβουνο το ψήνει μέχρι μέσα. Και το κάνει μαλακό και νόστιμο. Εξαιρετικό. Στη Δημοτική Αγορά τι έχει? Καταστήματα με κρεοπολία βασικά και είναι 2 στοές ουσιαστικά. Στη μία είναι τα κρέατα και στην άλλη κρεοπολείο και μαναδική. Και τα ψαράδικα όλα εδώ πέρα, όλα φρέσκα, για να δω. Εξαιρετικά. Α, εδώ πέρα είναι η κατάσταση, Γλώσσα βοδινή, παστράμι, παστούρμας, καβουρμάς, πανσέτα, Πρέπει να δοκιμάσω λουκάνικα. οπωσδήποτε. Να καθίσουμε να δοκιμάσουμε ρε φίλε.
Αν ρωτάτε τη γνώμη μου, αυτά είναι τα σωστά σουβενίρ που πρέπει να πάρετε φεύγοντας από την Ξάνθη. Σουτζούκι, γλώσσα, παστούρμα και φυσικά καβουρμά. Γεια σας. Γεια σας. Σας έχουμε φέρει το καβουρμά μας, το οποίο διαφέρει από τους υπόλοιπους καβουρμάδες της Θράκης. Είναι χωρίς συντηρητικά, με αλατοπίπερο μόνο και από βόδινο κρέας. Και πιο σκούρος είναι ο καβουρμάς αυτός, δεν είναι τόσο Επειδή είναι λευκός. από βόδινο κρέας. Δεν έχει μέσα χοιρινό. Και περιβόητη γλώσσα. Ναι, και η γλώσσα είναι καπνιστή, βοδινή και το προτείνουμε για καλό μεζεδάκι. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Θα έχουμε και τσίπουρο. Θέλει και τσίπουρο ο Ερτζάν. Πώς σου φαίνεται? Είναι σαν μπέικον καπνιστό, Ναι. αλλά πιο γκουρμέ ρε φίλε. Αυτό το σοτάρεις σε τηγανάκι, το ψήνεις ή το τρως έτσι όπως είναι? Έτσι όπως είναι το τρως, απλά αν θες μπορείς να το σουτάρεις κιόλας. Άντε, στην υγεία μας. Στην υγεία μας. Κάτσε να φάω και τον καβουρμά γιατί μου έχει κάνει έτσι κέφι. Και εδώ είναι η πρώτη. Τι λες? Αυτό είναι κρέας ρε φίλε. Είναι κρέας. Θες να το φας έτσι όπως είναι. Αντιθέτως, η γλώσσα θα την έβαζα αυγά. Ναι. Θα την έβαζαν πάντα γιατί έχει αρκετό λίπος και είναι και καπνιστή, οπότε θα βγάλει υπέροχη γεύση στο φαγητό. Δηλαδή, σε αυτή την περίπτωση αντιστρέψαμε τη χρήση των αλλαντικών. Δηλαδή, αυτό θα το τρώγα σκέτο και αυτό είναι το έψινα. Εμπιστεύομαι την άποψή σου βασικά. Όχι, αλήθεια. Εγώ θα πάρω από αυτή τη γλώσσα και θα τη δοκιμάσεις. σοτάρω και πιστεύω ότι θα είναι 10 φορές πιο νόστιμο. Και δεν μου είπες ποτέ γιατί παράτησες τη λογιστική και πήγες να γίνεις μάγειρας. Κοίταξε, το πτυχίο το πήρα, σαν και εσένα. Είσαι ο μοναδικός από την παρέα που έφυγες από το αντικείμενο. Εγώ ήθελα να γυρίσω στον κόσμο, η αλήθεια είναι, και συνειδητοποίησα ότι με τη λογιστική δεν μπορώ να το κάνω. Και κάποια μέρα αποφάσισα να γίνω η σερβιτόρος ή μάγειρας για να γυρίσω στον κόσμο. Έτσι παράτησα τη λογιστική και ασχολήθηκα με μαγειρική. Εσύ, μεγαλομέτωχος και παράγοντας της λογιστικής, και εγώ στην μπεσαμέλ και στην κατσαρόλα. Το καταλαβαίνεις. Τέλεια. Γεια μας. Θυμάμαι, γιατί έχω έρθει αρκετές φορές στη Ξάνθη, ότι είχα πάει σε ένα μαγαζί στην πλατεία που είχα φάει εξαιρετικό καζάντι, το καλύτερο που έχω φάει. Δεν μπορεί να είναι κάποιος άλλος από το φίλο μου τον Έντερ. Εγώ να ξέρεις μετά από εδώ Εκεί. θα πάω για καζάντι. Οπωσδήποτε, σου προτείνω να πας. Αλλά πρώτα ας φάμε τον καβουρμά μας, γιατί είναι μοναδικός. Έφτασε μεσημέρι και ο Ερτζάν, εξουθενωμένος, αποφάσισε να εγκαταλείψει το μαραθώνιο φαγητού. Εγώ όμως, ως σωστός επαγγελματίας, είχα καθήκον να συνεχίσω. Χάρηκα πάρα πολύ που σε είδα, φίλε. Κι εγώ. Από εδώ και πέρα σε αναλαμβάνει ο φίλος μου ο Έντερ. Στο ζαχαροπλαστείο Νέα Ελλάς είχα ξαναπάει. Αλλά είναι η πρώτη φορά που πάω με βίσμα. 3, 6, 9, 12 γλυκά. Υπερβολή στα γλυκά πότε υπήρξε, Άκη? Εσύ μπορείς να φας 12 γλυκά. Άνετα. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάμε. Καζάντιπι, σάμαλι, εκμεκ. Φιλοειδή με φιστίκια γίνης. Ρεβανίτο ξανθιώτικο, φίστικο σαραγλί. Σεκέρ παρέ, φιλοειδή με καρύδι, γέμιση. Καταήφι με φιστίκι. Χάλβα μυγδαλένιο, προφιτερό και κρεμούδα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από το καζάντιπι, που έχει το πιο νόστιμο καζάντιπι που υπάρχει στον κόσμο. Σε περίπτωση που δεν έχετε φάει από αυτό το μαγαζί καζάντιπι, δεν έχετε φάει ποτέ στη ζωή σας γλυκό με κρέμα. Η συνταγή είναι πάνω από 100 χρόνια. Οι συνταγές, όλες αυτές που βλέπεις στο ψυγείο, προέρχονται από 3 Αρβανίτες που ήρθαν στη Ξάνθη το 1896 και άνοιξαν αυτό το ζαχαροπλαστείο. Εσύ δεν έχεις αλλάξει καμία από τις συνταγές. Καμία. Εγώ τώρα, κανονικά τα γλυκά τα τρώω γρήγορα. Δεν θέλω να τελειώσει. Θέλω να τα απολαύσω. Θέλω μπουκίτσα. Ακόμα και η υφή που έχει είναι μοναδική. Να το ευχαριστηθώ. Το σάμαλι το καλύτερο που έχω φάει
Θα σου πω, ως τώρα στη ζωή μου είναι από έναν πλανόδιο πολιτή στο Καπάνι στη Θεσσαλονίκη. Έξω ακριβώς από την αγορά πουλάει το σάμαλι και θεωρώ ότι είναι το καλύτερο. Για να δω, πλησιάζεις. Γιατί καταλαβαίνεις, έχω βάλει κι εγώ κάποια στάνταρ. Ωραία. Για δοκιμάσε και πες μου. Ή αυτός πήρε τη συνταγή από σένα ή εσύ από αυτόν. Τι έχει γίνει? Τίποτα από το δύο. Αυτό είναι σάμαλι, ρε φίλε. Τίποτα από τα δύο. Και το σεκέρ παρέ επίσης είναι πολύ σημαντικό. Το σεκέρ παρέ είναι αντιπροσωπευτικό γλυκό του μαγαζιού. Είναι από την πρώτη μέρα παράγεται αυτό το γλυκό. Δεν υπάρχει περίπτωση να έρθει στην Ξάνθη και να μην πας σε αυτό το μαγαζί. Είναι ένα μαγαζί που είναι 100 χρόνια σε αυτό το σημείο. Ένα μαγαζί που έχει χτίσει το δικό του brand. Όποιον Ξανθιώτη και να ρωτήσει, θα σου πει ότι άμα δεν πας στη Νέα Ελλάδα, είναι σαν να μην έχεις πάει στην Ξάνθη. Για μένα, το καζάντι πίσω είναι ανεπανάληπτο. Κάθε φορά που θα έρθουμε, το πρώτο γλυκό που θα παίρνω θα είναι αυτό και από εκεί και πέρα συμπληρωματικά μπορεί να παίρνω 2-3 ακόμα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα πάρω ένα ραβανί, ένα σεκέρ παρέ και ένα κανταΐφι με φιστίκι. Γεια σου. Ωραία. Γεια σου, φιλάκι. Είστε ακόμα μαζί μου? Δεν πιστεύω να κουραστήκατε. Είχα σημειώσει άλλο ένα αξιοθέατο που έπρεπε οπωσδήποτε να δω στην Ξάνθη. Το ζαχαροπλαστείο του Παπαπαρασκευά. Υπάρχουν πολλοί λόγοι για να το επισκεφτείτε, αλλά ο σημαντικότερος είναι ένας. Η καριόκα της Ξάνθης. Τι είναι? Είναι όπως τα τρίγωνα της Θεσσαλονίκης. Σήμα κατά τεθέν της πόλης. Δεν είναι τυχαίο που το εργαστήριο είναι ολόκληρο εργοστάσιο. Εδώ παράγεται η μεγαλύτερη ποσότητα καριόκα στην Ελλάδα και όχι μόνο. Γεια σου ρε Στέλιο. Γεια σου Άκη. Τι κάνεις? Καλά φίλε. Καλά, μυρίζει καταπληκτικά. Γίνεται χαμός, είναι σαν το Τσάρλι και το εργοστάσιο σοκολάτας. Από εκεί τούρτες, από εκεί γλυκά, από εκεί παντεσπάνια, από εδώ σιροπιαστά, από εκεί και άλλες τούρτες. Γίνεται χαμός, Όπου και να κοιτάξεις εδώ πέρα έχει και ένα γλυκό να ξέρεις. Κάθε πόστο κάνει διαφορετικό γλυκό. Κάθε πόστο έχει διαφορετικά γλυκά. Είμαστε 28 άτομα αυτή τη στιγμή στην παραγωγή. Ναι. Και από ό,τι καταλαβαίνεις δουλεύουμε με γρήγορους ρυθμούς. Τι κάνουμε? Εδώ. Εδώ ετοιμάζουν τα παιδιά μερικές τούρτες. Ωραία. Και εδώ είναι το σημείο Άκη που γίνεται καριόκα. Να πούμε ότι είναι το σημείο 0. Να πούμε ότι είναι το σημείο 0. Εδώ είναι το μείγμα. Εδώ είναι όλο μας το μείγμα. Παρασκευάζουμε σχεδόν καθημερινά την καριόκα. Και ετησίως υπολογίζουμε ότι κάνουμε περίπου 50 τόνους. Και από εδώ είναι ο Γιώργος που θα σου μάθει όλα τα μυστικά. Καλώς τον Άκη. Τι κάνεις, φίλε? Πρώτον, όπως βλέπεις, για να γίνει καριόκα θέλει μια ομάδα μπάσκετ. Έτσι, πεντάδα παίζουμε. Στη θέση 2 θα σε βάλουμε Ο αγωνιστή. προπονητής ποιος είναι? Ο προπονητής είναι ο Στέλης. Εγώ να ξέρεις είμαι στον πάγκο, δεν θέλω να πω σήμερα. Στην έφερα, δεν το περίμενες. Λοιπόν, έχει παντεσπάνι, καρύδι. Το γλάσο, το οποίο γλάσο φτιάχνουμε εμείς από τη βανίλια, το υποβρύκιο που λέμε, σοκολάτα, γάλακτος και το παντεσπάνι. Παντεσπάνι βάζεις απ' έξω, Ναι, ναι, ναι. δεν το έχω ξαναδεί. Δεν ήξερα ότι η καριόκα εξωτερικά έχει παντεσπάνι. Είναι κάποια πράγματα Άκη που κάνουν τη διαφορά. Εγώ βάζω και κανέλα, βάζω και γαρίφαλο, βάζω και μπισκότα. Το έχασες, το έχασες. Αυτό σου λέω, γι' αυτό σου λέω, πες μου τι λάθη κάνω για να τα διορθώσω. Κανέλα θα βάζεις στο ριζόγαλο και γαρίφαλο θα βάζεις στο ισλί. Ρε φίλε, δεν θα πας στη Θεσσαλονίκη καριόκα χωρίς κανέλα. Εντάξει, ο μύθος της καριόκας ότι βάζουμε ό,τι έχει περισσέψει από το ζαχαροπλαστείο, νομίζω ότι σε αυτή την επίσκεψη θα καταρριφθεί. Εδώ πέρα η καριόκα είναι επιστήμη. Το κάθε τι που μπαίνει είναι ζυγισμένο και προμελετημένο. Μπισκότα δεν μπαίνουν στη δικιά μας καριόκα, άλλα υπολείμματα δεν μπαίνουν. Μυρωδικά και λικέρ και αρωματικά και τέτοια δεν μπαίνουν. Και σκέψου και τ' άλλο, ότι για να κάνεις 50 τόνους καριόκα το χρόνο, με μαζέματα και νομοσκορπίσματα δεν γίνει. Πώς δένουν όλα τα υλικά της καριόκας? Με ένα συστατικό. Το γλάσο βανίλιας. Θα πάρω λίγο, Εδώ είμαστε τώρα στο πρώτο τελευταίο στάδιο, έτσι. Σαν γκανάζ σοκολάτας με καρύδια. Λόγω του γλάσου νομίζω την κάνει λίγο κάπως μαστιχωτή, κάπως
Και πολύ γλυκιά. Και τη δένει κιόλας, έτσι. Πολύ γλυκιά, εγώ δεν τη βλέπω. Όχι για να σε λιγώνει. Ναι. Απλά είναι αυτό που λες. Είναι σαν ένα γκανάζι σφιχτό, που έχει μέσα όμως και παντισπάνι. Το δέσιμο δηλαδή του πατισπανιού για να μπορέσουμε να την πλάσουμε, να μην τρίβεται και όλα αυτά, βοηθάει πάρα πολύ το γλάσιο σε όλο αυτό. Και αυτό εδώ το πατισπάνι πώς είναι τόσο λεπτό? Όπως είναι ο τόμπος που λένε, απλά είναι σε πιο λεπτό και δεν Είναι σαν φύλλο χαρτί. Ναι. Και ουσιαστικά βάζεις το μείγμα εδώ, γυρνάς και αυτό δίνει και το τέλος σχήμα στην καριόκα. Πριν όμως το γυρίσεις, πρέπει να λείψεις με βούτυρο και σοκολάτα. Με βούτυρο και σοκολάτα. Κοίτα να δεις. Πόσα τεμάχια βγάζει η δόση? 7.500 περίπου. 7.500 και πόσες δόσεις κάνεις την ημέρα? Μία τώρα στην normal season και 2 και 3 μπορεί να χρειαστεί το Δεκέμβρη. Νομίζω πρέπει να καλέσουμε την Επιτροπή Guinness εδώ πέρα να δείξουμε ότι η μεγαλύτερη παραγωγή καριόκα στον κόσμο γίνεται εδώ πέρα. Έχει έρθει Έχει έρθει. στην Ξάνθη. Έχουμε κάνει τη μεγαλύτερη καριόκα στην Ξάνθη. Ήμασταν όλα τα ζαχαροπλαστεία μαζί. Το σωματείο Σαν μαζί. σωματείο το είχαμε κάνει. Είχαμε ενώσει 4 τραπέζια. Πάμε να σου δείξω τώρα ένα γλυκό που είναι λίγο της υπομονής. Το Ισλί. Το Ισλί. Το ξέρω, φίλε, είμαι από τη Θεσσαλονίκη. Το Ισλί για μένα είναι ένα γλυκό με το οποίο έχω μεγαλώσει. Δεν υπήρχε περίπτωση να κατεβώ στο κέντρο της Θεσσαλονίκης και να μην σταματήσω σε ένα παραδοσιακό ζαχαροπλαστείο να φάω 1-2 Ισλί. Και είναι πολύ όμορφο γιατί είναι σαν κέντημα. Είναι πολύτικο γλυκό. Είναι σαν τα μελομακάρονα. Σαν τα μελομακάρονα, δεν έχει πάρα πολύ μεγάλη διαφορά. Είναι γεμιστό Ισλί σημαίνει και ντυμένο. κεντημένο. Και βλέπουμε ότι το κάνεις πάρα πολύ όμορφο έτσι με το... Γεμίζουμε το καρύδι και με το τσιμπιδάκι. και με το τσιμπιδάκι το κεντάμε. Πανέμορφο. Θέλει κόπο. Αλλά και αυτή είναι η ομορφιά του και στη γεύση Είναι αλλάζει. πιο νόστιμο γιατί αυτό Γίνεται ευτυχώς πιο γίνεται τραγανό. Γίνεται πιο τραγανό. Δίπλα φτιάχνουμε τα σαραγλάκια και γενικά γίνεται χαμός ρε φίλε εδώ πέρα. Παντού φτιάχνουν Παντού γλυκά. γλυκά. Δίπλα φτιάχνουν τούρτα, καρδιά. Γίνεται χαμός. Σε μία γωνιά κέικ, σε άλλη γωνιά καριόκες, σε άλλη γωνιά τούρτες, σε άλλη γωνιά σιροπιαστά, σε άλλο σημείο το ένα, σε άλλο σημείο το άλλο. Είναι ένας πολυχώρος που φτιάχνονται πάρα πολλά γλυκά που και να μην θες να τσιμπήσεις, σου τρέχουνε τα σάλια. Τώρα να σου πω την αλήθεια, το Ισλί το έχω λυπηστεί πάρα πολύ. Έχω να φάω χρόνια από τη Θεσσαλονίκη, αλλά ξέρω ότι τώρα έχει πλάσιμο, ψήσιμο, σιρόπιασμα, μία ωρίτσα τι θέλουμε. Πολύ έβαλες. Πολύ, Πολύ. Λιγότερο από μία. Θα περιμένεις μισή ώρα και θα τα έχουμε έτοιμα. Σε μισή ώρα παίρνω κουτάκι. Και παίρνεις κουτάκι. Θα ανεβάσουμε ρυθμούς. Την επόμενη μέρα ήθελα να κάνω ένα διάλειμμα από τα σιροπιαστά και να δοκιμάσω κάτι ακόμα πιο γλυκό. Στον κάμπο της Ξάνθης γίνεται κάτι πολύ σπουδαίο. Οι γυναίκες του χωριού Γεννησέα έχουν αναβιώσει την καλλιέργεια του ζαχαροκάλαμου. Στο μικρό τους εργαστήριο που δεν το πιάνει το μάτι σου, φτιάχνουν προϊόντα που ταξιδεύουν σε όλο τον κόσμο. Σε λίγο καιρό από ζαχαροκάλαμο Ξάνθης θα φτιάχνετε μέχρι και ελληνικό ρούμι. Άρα με το που περάσουμε από το μηχάνημα το ζαχαροκάλαμο βγάζει έναν πολύ ωραίο χυμό, έναν γλυκό χυμό Που μπορούμε να τον πιούμε και έτσι. που μπορούμε να το πιούμε και έτσι. Είναι σαν ένα γλυκό νεράκι τώρα, Είναι ένας γλυκός χυμός. Πίνεται και με λάιμ, με δυόσμο. Άρα να τα πάμε με τη σειρά. Συνθλίβουμε το ζαχαροκάλαμο, βγάζουμε το χυμό και απλά βάζουμε όλο αυτόν το χυμό σε μία κατσαρόλα. Αυτό είναι. Καμία προσθήκη και τίποτα άλλο. Και μετά από 6 με 7 ώρες το τελικό Έχουμε προϊόν το τελικό προϊόν. είναι αυτό. Ναι. Είναι φανταστική διαδικασία. Και ένας τρόπος βέβαια, για αυτό φαντάζομαι συντηρείται πάρα πολύ καιρό. Από μόνο του είναι συντηρητικό. Έχουμε από την πρώτη απόσταξη που κάναμε το 2006. Παντρεύει 9 γεύσεις μαζί. Έτσι το χαρακτήρισαν από τα πανεπιστήμια που το στείλαμε για Και αναλύσεις. καραμέλα σου βγάζει, και σοκολάτα σου βγάζει, και φρούτα σου βγάζει, και δαμάσκηνο σου βγάζει. Δεν Και υπάρχει μία κάτι άλλο. ήπια ξινή και μία ήπια πικρή. Παρέχει 9 γεύσεις μαζί. Έχουμε ετοιμάσει και κάτι εδώ τοπικά, θρακιώτικα, τα οποία όλα οι γονείς μας με αυτά βιώσαν τα δύσκολα χρόνια. Ήταν η κολοκυθόπιτα. Την ψήνανε και μετά την περιχύνανε με το ωραίο μας πετμέζι.
Κι εγώ θέλω. Α, ζηλέψατε, Η Έλσα θέλει, έλα, θα συμπληρώσουμε και της Έλσα. Εγώ είμαι γλυκατσού. Είναι γλυκατσού η Έλσα. Γι' αυτό μπήκε στην ομάδα. Άρα είναι νόστιμο, αλλά με το που βάλεις και το πετμέζι, απογειώνεται. Και να ξέρεις τα ωφέλη του στα κόκαλα, στους πνεύμονες, άνθρωποι που βγαίνουν από βαριές φαρμακευτικές αγωγές, εμείς το δίνουμε σε όλη την Ελλάδα, το πετμέζι το δικό μας. Αυτά δίπλα τι είναι? Αυτό δίπλα, αφού αποχυμώσουμε το καλάμι μας, Ναι. είδαμε εμείς τώρα αργότερα ότι εδώ μας αφήνει κάποιο υλικό και πειραματιστήκαμε. Και το βγάλαμε, το ξεράναμε και το κάναμε αλεύρι. Αφού το κάναμε αλεύρι, δοκιμάσαμε και κάναμε γλυκά. Αυτό είναι... Λέμε, αυτό είναι ένα γλυκό τώρα φτιαγμένο εξ ολοκλήρου από 2 κούπες αλεύρι από ζαχαροκάλαμο, το οποίο είναι γύρω στα 80 γραμμάρια, και 3 κουταλιές αλεύρι σίτου. Έχει μέσα 3 μπανάνες, πετμέζι από ζαχαροκάλαμο, 2 αυγά και 2 κουταλιές βούτυρο. Την έδωσε συνταγή? Ναι, τη δίνω, χαλάλι σας. Και φαντάζομαι ότι από πάνω... Όχι, δεν χρειάζεται. Το σιτάρι έχει υδατάνθρακες ανά 100 γραμμάρια 70-80%. Και εδώ έχουμε μόνο 8. Τι μας λέει? Ότι επιτρέπεται να το φάνε οι άνθρωποι που έχουν πρόβλημα με τα κιλά, οι διαβητικοί, πολύ χαμηλό σε λιπαρά και ελάχιστους υδατάνθρακες. Αυτό είναι πετιμέζι bread. Με αλεύρι και θέλω να το πάρεις μαζί σου για να δεις τι μπορείς να κάνεις εσύ που είσαι επιστήμονας. Εγώ θα βάλω και πετιμέζι. Να βάλεις. Καταπληκτικό. Έφυγα από τον κάμπο και επέστρεψα στην Ξάνθη, που είναι χτισμένη αμφιθεατρικά κάτω από την οροσειρά της Ροδόπης. Εδώ καλλιεργούσαν παλαιότερα πρώτης ποιότητας αρωματικά καπνά και τα μοσχοπουλούσαν στο εξωτερικό. Αυτό που έμεινε να θυμίζει τη μεγάλη οικονομική ανάπτυξη και την κοσμοπολίτικη έγκλη του παρελθόντος είναι η αρχοντική παλιά πόλη. Αν μπορείς έτσι να κοιτάξεις την Ξάνθη από ψηλά, είναι πολύ χαρακτηριστικό το που βρίσκεται η παλιά πόλη. Όπου δεις κεραμίδι, είναι παλιά πόλη. Εκεί πέρα είναι σαν να έχεις κάνει ένα μικρό ταξίδι στον χρόνο, βρίσκεσαι σε μια άλλη εποχή. Το μόνο που θες είναι να περπατάς σοκάκια, να παίρνεις ένα καφέ και να βλέπεις όλο τον κόσμο να περνάει υπέροχα. Σε ένα μικρό στενάκι στην παλιά πόλη, ο Νίκος και η Ελένη έχουν τον τρόπο να παρουσιάσουν την ξανθιώτικη κουζίνα αλλιώς. Όσο και αν ταξιδέψω, δεν θα σταματήσει να με εντυπωσιάζει το μεράκι και η επιμονή των ανθρώπων που αναλαμβάνουν μικρά εστιατόρια και εινοποιεία και πηγαίνουν τη γαστρονομία αυτής της χώρας ένα βήμα παραπέρα. Την Ελένη και τον Κώστα τους γνώριζα. Μου σύστησαν το σάκι που έχει αμπελώνες και έφερε στο τραπέζι μας τα πιο πειραματικά κρασιά του. Natural, φυσικό αφρόδας κρασί, με ελληνικές ποικιλίες, ασιατικό και μαλαγουζιά, 15 μέρες ζυμώνει σε αμφορέα. Σε αμφορέα? Σε αμφορέα. Η αμφορής είναι ελληνική αρχαίη, με την αρχαία μέθοδο από την Κρήτη. Και όσο βρίσκεται στη ζύμωση, μετά εμφιαλώνεται και δημιουργείται η φυσαλίδα. Στην υγεία μας. Στην υγεία μας. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς γίνεται να γίνει σε αμφορέα. Αυτό δεν θα αφήνει να φύγουν οι φυσαλίδες από μέσα? Όχι. Κλείνει ερμητικά? Όχι, δεν κλείνει καθόλου. Ενώ είναι στη ζύμωση, πριν τελειώσει η ζύμωση, εμφιαλώνεται και τελειώνει η ζύμωση στο μπουκάλι. Γι' αυτό δημιουργείται η φυσαλίδα. Καπνιστό. Ναι. Πολύ ωραίο. Ιδιαίτερο.
Ιδιαίτερο. Ένα ιδιαίτερο κρασί. Θα το συνδυάσουμε με τον καβουρμά με τα αυγά. Καβουρμά βέβαια θρακιώτικο. Φτιάχνει μοσχαράκι. Ένα μικρό ποσοστό κάποιοι χρησιμοποιούν και πρόβιο ή αρνίσιο. Βέβαια εδώ πέρα μιλάμε σε μία άλλη έκδοση καβουρμά. Αυγό, τυράκι, ντομάτα, πιτούλα. Είναι πιο ολοκληρωμένο γεύμα. Και διαφορετικό. Γιατί συνήθως το καβουρμά το τρώνε ή με αυγά ή με πατάτες μόνο. Έτσι δεν είναι? Έτσι, ναι. Απλά μπορεί να γίνει και σκέτος και κρυοστρώγεται φυσικά. Παλιά το προσφέραμε με κασεράκι Ξάνθης, ντοματούλα, τον καβουρμά και έμπαινε στο φούρνο. Και τη ριγανίτσα φυσικά χρησιμοποιούμε και τα τυρίγανη εμείς. Απλά ήταν λίγο πιο απλός. Καταλάβαινες περισσότερο ίσως τη γεύση του καβουρμά. Αυτό είναι φανταστικό. Σου βγάζει απίθανη γεύση. Είναι τόσο ολοκληρωμένο. Μεταξύ ο περισσότερος κόσμος ξέρει τη Θράκη για τα αλαντικά της. Είναι πολύ γνωστός τόπος για τα αλαντικά και όχι μόνο, αλλά και το κρασί. Δεν γνωρίζουν το πόσο ιστορία υπάρχει πίσω σε αυτόν τον τόπο, έτσι δεν είναι? Ήταν η πιο ξακουστή περιοχή στην αρχαία Ελλάδα για τα κρασιά. Ήταν από τα Άβδυρα και από τη Μαρόνια. Τα κρασιά της Θράκης ήταν τόσο δυνατά που η αρέωση έφτανε μέχρι και 1/12. Ένα μέρος κρασί, 12 μέρη νερό. Η αρχαία Θράκη ήταν ξακουστή για 3 πράγματα. Για τους μισθοφόρους, τους ιππείς που είχαν, τα άλογα και τα κρασιά της. Άρα υπάρχει τεράστια ιστορία του κρασιού. Από τα αρχαία χρόνια. Πόσοι εινοποιοί υπάρχουν τώρα στη Θράκη? Είμαστε όλοι μικρά εινοποιεία. Δεν υπάρχει κάποιο τεράστιο εινοποιείο. Είναι περίπου 15 σε όλη τη Θράκη. Θα μπορούσαν να είναι και περισσότεροι. Ναι. Έχουμε εδώ το τζιγεροσαρμά με σηκώτη αρνίσιο, ριζάκι και μυρωδικά, ορίστε, και από πάνω έχουμε πατατούλα. Και επειδή είναι λίγο βαρύς, βάζουμε και λίγο κρέμα γιαουρτιού. Το ξέρας. Ταιριάζει, ορίστε. Πιο πολύ θεωρείται παραδοσιακό φαγητό του Πάσχα. Γιατί σφάζανε τα αρνάκια, για τις σούβλες, κάναν τη μαγειρίτσα το βράδυ της Ανάστασης και την επόμενη μέρα οι νοικοκυρές όλες το ριζάκι ψιλοφωμένη η σκοταριά με τα μυρωδικά, τον τυλίγανε στην μπόλια, στη σκέπη, στη μαντήλα που έχει διαφορετικές ονομασίες. Ήταν καθαρά φαγητό για το μεσημέρι του Πάσχα. Αλλά πλέον στις μέρες μας είναι ένα καθημερινό φαγητό για μας. Το τρώμε συχνά. Καθημερινό δεν το κάνετε μόνο? Όχι, δεν το κάνουμε πλέον. Το ζητάει και ο κόσμος. Τώρα πήγαμε στα κρέατα και θα συνεχίσουμε με ερυθρό. Είναι το ιδανικό pairing τώρα που θα είμαστε στο Χιουνκιάρι. Γεια μας. Ένα ιδιαίτερο κρασί. Δεν έχει βαρέλι, δεν έχει τίποτα από τα γνωστά. Μόνο μέσα στον αμφορέα. Δεν ξέρω πιο πολύ άμα ευχαριστία με το κρασί ή ευχαριστία με το φαγητό. Ίσως ο συνδυασμός είναι το καλύτερο. Με αυτά τα φαγητά με το μοσχάρι ταιριάζουν τα ερυθρά κρασιά, το μαυρούδι Θράκης που είναι ένα στιβαρό κρασί, για να έρχεται να μας ξεπλένει και να συνεχίζουμε το φαγητό. Με τα κοτόπουλα και με τα χοιρινά ταιριάζουν τα λευκά κρασιά πιο πολύ. Εξαρτάται πάλι από τις σάλτσες που θα συνοδεύονται. Και τα orange είναι για τα λιπαρά της Θράκης, για τους τζιγεροσαρμάδες, για τα γλυκάδια, που έρχεται και ξεπλένει το στόμα και μπορούμε να συνεχίσουμε μέχρι να πέσουμε ξεροί. Εγώ είμαι λάτρης της μελιτζάνας, είναι το πιο ιδιαίτερο λαχανικό που υπάρχει. Και εδώ πέρα και στις δύο περιπτώσεις τρώμε κάτι διαφορετικό από αυτά που έχουμε συνηθίσει. Και βέβαια μαζί με το κρέας το κάνει πιο ολοκληρωμένο. Θεωρώ ότι με αυτό το κρασί και με αυτό εδώ το πιάτο θα μπορούσα να ζήσω. Περνούσα πολύ ωραία τρώγοντας και πίνοντας, αλλά ως μάγειρας με έτρωγε η περιέργεια. Ήθελα να μάθω τη συνταγή για αυτό που μου έκανε τη μεγαλύτερη εντύπωση. Το μοσχαράκι με τον πουρέ μελιτζάνας. Και έτσι όταν τελείωσε το γεύμα, χώθηκα στην κουζίνα. Και εκεί πέρα που βλέπεις τις σύγχρονες κουζίνες, 35 άτομα από εκεί, 25 από εκεί, 14 από εκεί, 52,5 από την άλλη, σε αυτήν την κουζίνα υπάρχει η Ρεϊχάν. Η Ρεϊχάν κάνει για 100. Μόνη της και όλοι τους. Ρεϊχάν, πώς λέγεται αυτό το φαγητό? Το φαγητό είναι το Κιουνκέρ Μπεγεντή. Ο βασιλιάς πήγε και του πρόσφεραν ένα φαγητό, το μοσχαράκι που είχε μαζί του το μάγειρα. Και ο μάγειρας είδε κάτι μελιτζάνες. Ήταν να γίνει μόνο με μπεσαμέλ και έκανε την μπεσαμέλ, έβαλε μέσα ψητή μελιτζάνα. Και την πρόσφερε, όταν την πρόσφερε, του άρεσε πάρα πολύ και σε λέει τι φαγητό ήταν αυτό.
Και από εκεί έμεινε ότι ο Χιουνκιάρης τον άρεσε πάρα πολύ το μπεγεντί. Είναι το απόλυτο έτσι μοσχαράκι. Ναι. Που από ό,τι βλέπω εδώ πέρα δεν έχει μόνο μοσχάρι. Όχι, έχω και το αρνί. Το ένα ανακατεύεται με το άλλο. και γίνεται Βέβαια, κάτι έτσι, μαγικό. αυτό ακριβώς. Βάζουμε και λίγο την οστιμιά εμείς εδώ πέρα. Άρα Έτσι. τώρα τι έχεις κάνει, τα έχεις σοτάρει απλά. Τα έχω σοτάρει, ναι. Τα έχω Δεν σοτάρει. τα έχεις απλά. βράσει πριν. Όχι, όχι, δεν βράζεις. Τίποτα δεν βράζεις. Μόνο Το σοτέ. αρνί, ναι. Ναι. Και τώρα τι κάνουμε. Και τώρα έχω κάνει τη σάλτσα εδώ πέρα. Η σάλτσα έχει Είναι μπόλικες περιές. μπόλικες πιπεριές κόκκινες πράσινες, το κρεμμυδάκι, λίγο σκορδάκι, τσιγάρισμα και μετά ρίχνουμε τη σάλτσα. Πελτέ. Και λίγο ζωμό από το κρέας. Το βράζεις, μόλις γίνει το ρίχνουμε μέσα εκεί και το βράζουμε 10 λεπτά. Και είναι έτοιμο. Να ανακατέψω. Τώρα ανακατεύουμε και Πω. βάζουμε μετά ζωμό, λίγο ζωμό. Μυρίζει. Μυρίζει φανταστικά, έτσι δεν είναι? Ωραία. Και στο τέλος βάζουμε λίγο πράσινο μαϊντανό. Πράσινο μαϊντανό. Βέβαια πράσινο, όχι κίτρινο. Είπαμε πράσινο, ωραίο να δείχνει. Δεν έχω δει ποτέ κίτρινο μαϊντανό. Έχω δει. Α, εννοείς παγιάτικο. Αυτό. Α, ολόφρεσκο μαϊντανό. Αυτό ακριβώς, ολόφρεσκο. Έτσι. Όση ώρα γίνεται αυτό, να φανταστώ, θα ετοιμάσουμε την μπεσαμέλ. Την μπεσαμέλ. Θα ετοιμάσουμε την μπεσαμέλ. Θες να το βάλω αυτό εκεί πέρα στη γωνία. Ναι. Αν γίνεται. Κάτσε, γιατί και... Κάτσε. Αυτό. Τώρα βάζουμε εδώ πέρα. Καλά, εν τω μεταξύ έχεις υπέροχο άρωμα φορά σήμερα, Σ' άρεσε, Ναι. Επίτηδες το φόρεσα, ήξερα θα έρθει ο Άκης. Δεν ξέρω. Βέβαια. Άμα μυρίζεις πιο ωραία εσύ ή το φαγητό. Το φαγητό Άκη. Τώρα έχουμε τις μελιτζάνες καθαρίσει. Αυτές είναι οι μελιτζάνες. Οι μελιτζάνες που ψήσαμε. Αυτές τις έκανες. Στο φούρνο. Τις Τις έψησα. Μετά? Ναι. Μετά τις καθάρισα. Τις άφησα λίγο το ζουμάκι να φύγει. Να σουρώσουν. Να σουρώσουν. Έκανα το ρου εδώ πέρα λίγο βουτυράκι με αλεύρι. Το τσιγάρισα. Τώρα ρίχνουμε μέσα και τη μελιτζάνα. Α, πρώτα μελιτζάνα, μετά γάλα. Ναι. Για να δω. Εγώ έτσι τα κάνω. Σε βοηθήσω. Όχι, εντάξει. Οκ. Τώρα. Αυτό. Τώρα αρχίζουμε και ανακατεύουμε μέχρι να πιάσει μια κρούστα από κάτω, να δώσει εκείνη την υφή του καπνιστού. Αλάτι πιπέρι. Αλάτι πιπέρι έχω ρίξει μέσα. Α, έχεις Τώρα, ρίξει. άμα θα χρειαστεί, Θα το δούμε στο τέλος. αυτό στο τέλος θα το δούμε. Το άλλο δίπλα βράζει, Το άλλο βράζει, τώρα σε 2-3 λεπτά το σβήνουμε, βάζουμε το καπάκι και το αφήνουμε εκεί. Και αυτό είναι το γάλα. Εκείνο είναι το γάλα που θα μπει μέσα εδώ. Κανονικό γάλα ή εβαπορέ. Εβαπορέ. Να είναι συμπυκνωμένο, Συμπυκνωμένο. Κάποια τα μυστικά. Κάποια σου. Είναι κάποια μυστικά. Τι Πρέπει να όμως με- και εσύ να με πεις. Νομίζεις θα σε δώσω μόνο τα μυστικά τα δικά μου. Εγώ τα δίνω όλη την ώρα, δεν έχω πρόβλημα. Όχι. Βαπορέ, για να μην Μυστικά θα βάλει μου τα πολύ πεις. γάλα, να κέντρωνε τη γεύση από το γάλα και να βάλει Ναι. λιγότερο γάλα. Καλά. Είδες, δεν σε κράτησε κανένα μυστικό. Τώρα, άμα θα Ναι. βγάλω συνταγή στο κίτσελα που θα πω Ναι. το χιουνκιάρ της Ρεϊχάν, θα ξέρεις τι θα γίνει. Θα ζητήσεις δικαιώματα. Όχι, ποτέ. Εντάξει, ωραία. Κάποια άλλο. Μπορεί κάποιες συνταγές να ζητήσω κι εγώ από σένα, να με πεις κάποια μυστικά. Όπως περίπου που μου αρέσει πάρα πολύ η σοκολατόπιτα. Ποτέ δεν μπορώ να την πετύχω. Αλήθεια. Αλήθεια. Δεν υπάρχει πιο εύκολο γλυκό. Είδες, όπως δεν μπορώ να την πετύχω. Ναι, αλλά υπάρχουν πολλές θεωρίες για τη σοκολατόπιτα. Α, Έχει μπορεί να μην σοκολατόπιτα ξέρω. τύπου ραβανί, με σιμιγδάλι, τύπου κέικ, κανονικά μόνο Ναι, με αλεύρι. ναι. Έχει σοκολατόπιτα που είναι μέσα υγρή, που μένει. Εγώ αυτή θέλω, Αυτή την δεν είναι υγρή. σοκολατόπιτα, μωρέ. Τι είναι? Αυτό οι ξένοι το λένε λάβα κέικ. Α, δεν ξέρω τι Στα είναι. ελληνικά το έχουν ονομάσει σουφλέ, Ναι. υγρό κέικ σοκολάτας. Νούμερο 1 σοκολατόπιτα της αγοράς, Ναι. Άκης Πετρεζίκης συνταγή. Αυτό. Δεν έχει καν αλεύρι. Αλήθεια. Ψήνεται σε μπεν μαρί στο φούρνο, Ναι. θα σου δώσει συνταγή, θα μου πάρει τηλέφωνο και θα μου πει είναι ό,τι καλύτερο έχω φάει. Εντάξει. Να ρίξω το γάλα. Βεβαίως. Τώρα αρχίζουμε, ρίχνουμε γάλα σιγά σιγά. Και το βλέπουμε. Δεν θέλουμε πάρα πολύ να ασπρίσει. Κι άλλο. Ακόμα λίγο. Α, βλέπεις. Αυτό το πράγμα. Αυτό το πράγμα είναι. Ναι, αλλά άμα Εντάξει. αυτό δεν γράφεται στη συνταγή. Αυτό θέλει εμπειρία. Ούτε με δάσκαλο έχω κάνει μαγειρική, ούτε τίποτα. Είμαι μαγείρισα από την κουζίνα, από τη δικιά μου. Η μαγειρική Είναι αυτό που εμπειρία, είπες. εκτός από εμπειρία, είναι αντίληψη. Είναι να σ' αρέσει κιόλας. Είναι να σου αρέσει και δεν έχει καμία σχέση με τη ζαχαροπλαστική που εκεί πέρα μιλάμε Ξέχασε για σε ένα χημεία. πράγμα η μαγειρική τι είναι. Να σ' αρέσει το καλό φαγητό. Α, καλά. Και αυτό. Αυτό τώρα θα ρίξουμε το κασέρι. Κασέρι. Ναι, κασέρι Ξάνθης. Για να δω. Καλό είναι. Έλα, ρίξτε το, ρίξτε το. Τώρα το ρίχνουμε. Όσο είναι ζεστό. Ναι, όσο είναι Με ζεστό, ζεστή φωτιά ή κρύα? με ζεστή φωτιά, ναι. Λίγο ακόμα.
Το βάζουμε με ζεστή φωτιά για να... Ναι, για να λιώσει το κασέρι, να μην μείνει μέσα, να μην κάνεις βόλια εκείνο το πράγμα όταν τρώει ο άλλος και να είναι δηλαδή λίγο το κασέρι αυτό εδώ πέρα, να μην καταλαβαίνει καν ότι έχει κασέρι μέσα. Αυτό ακριβώς. Είμαστε έτοιμοι. Και είναι έτοιμο το φαγάκι μας. Επιτέλους. Γιατί δεν αντέχω τόση ώρα, αυτά είναι βασιλιστήρια. Εγώ το χιουνκιάρ το έφτιαχνα τελείως διαφορετικά. Έφτιαχνα μπεσαμέλ και έριχνα στο τέλος τις μελιτζάνες μέσα και ανακάτευα. Και βέβαια το ανακάτευα αρκετά καλά για να γίνει πιο λίγο το μείγμα. Αυτό που δοκίμασα είναι διαφορετικό. Είναι πουρές μελιτζάνας με λίγη μπεσαμέλ. Δηλαδή επικρατεί η μελιτζάνα. Ειλικρινά, χάρηκα πάρα πολύ. δεν ήξερα ότι γίνεται έτσι στο χιουνκιάρ. Ένα μυστικό από τη Ρέιχα να Όχι ένα, 5 μυστικά έχω πάρει μόνο για τον μπουρέ μελιτζάνας. Ας το άλλο. Ήτανε καταπληκτικό. Ήταν κάτι πεντανόστιμο και πρέπει με το που γυρίσω πίσω στην Αθήνα να το ξαναφτιάξω. Όλα τα θυμάμαι από εκείνο το ταξίδι. Το χιουνκιάρ της Ρεϊχάν, τη θρυλική καριόκα, τα ζεματιστά εσλί, τα αφράτα σε κερπαρέ, το σάμαλι, το μαστιχωτό καζαντιπί, το χαλβά από ταχίνι, την τραγανή μπουγάτσα, την πλούσια γεύση της γλώσσας, τον αέρινο παστούρμα και τον θρακιώτικο καβουρμά. Σας προειδοποίησα νομίζω από την αρχή. Η Ξάνθη είναι πειρασμός και φυσικά ένας από τους κορυφαίους προορισμούς για να φας στη χώρα μας.